Welcome to the Learn Greek with Short Stories series. Listen, read along, and learn Greek naturally through stories. You can find the link to this ebook in the description below. Πάμε! Ο Παναγιώτης ξυπνάει νωρίς το πρωί. Είναι η τελευταία του μέρα στην Ελλάδα. Ανοίγει το παράθυρο του ξενοδοχείου και κοιτάζει τον γαλανό ουρανό. Ο ήλιος λάμπει και η πόλη αρχίζει σιγά σιγά να ξυπνά. Κατεβαίνει σε μία μικρή καφετέρια όπου πηγαίνει σχεδόν κάθε πρωί. «Καλημέρα Παναγιώτη», λέει ο ιδιοκτήτης. «Καλημέρα. Έναν καφέ και μία τυρόπιτα παρακαλώ». Καθώς απολαμβάνει το πρωινό του, σκέφτεται όλες τις όμορφες στιγμές που έζησε στην Ελλάδα. Πριν φύγει για το αεροδρόμιο, ο Παναγιώτης κάνει μία τελευταία βόλτα στην πόλη. Περπατά στα αγαπημένα του στενά, βγάζει φωτογραφίες και αγοράζει μερικά αναμνηστικά για την οικογένειά του. Διαλέγει ελληνικό μέλι, ελαιόλαδο και ένα μικρό μπλε μάτι για καλή τύχη. Στη συνέχεια κάθεται σε ένα παγκάκι και κοιτάζει γύρω του. Οι άνθρωποι περπατούν, τα παιδιά παίζουν και οι καφετέριες είναι γεμάτες κόσμο. Ο Παναγιώτης χαμογελά. «Ελπίζω να επιστρέψω σύντομα», λέει. Λίγο αργότερα παίρνει το μετρό για το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Όταν φτάνει, βλέπει πολλούς ταξιδιώτες να πηγαίνουν προς τις αναχωρήσεις. Κοιτάζει τον πίνακα πτήσεων και βρίσκει εύκολα την πτήση του. Στον γκισέ της αεροπορικής εταιρείας δίνει το διαβατήριό του και την αποσκευή του. «Καλό σας ταξίδι», λέει η υπάλληλος. «Ευχαριστώ πολύ», απαντά ο Παναγιώτης. Μετά περνά από τον έλεγχο ασφαλείας και πηγαίνει στην πύλη επιβίβασης. Έχει λίγο χρόνο ακόμη. Έτσι αγοράζει ένα μπουκάλι νερό και κάθεται δίπλα στο παράθυρο. Βλέπει τα αεροπλάνα να απογειώνονται και να προσγειώνονται. Ακούγεται η ανακοίνωση για την επιβίβαση. Ο Παναγιώτης δείχνει την κάρτα επιβίβασής του και ανεβαίνει στο αεροπλάνο. Κάθεται στη θέση του, δίπλα στο παράθυρο. Λίγα λεπτά αργότερα το αεροπλάνο απογειώνεται. Από ψηλά βλέπει τη θάλασσα, τα βουνά και τα νησιά της Ελλάδας να μικραίνουν σιγά σιγά. Νιώθει χαρά γιατί έζησε ένα υπέροχο ταξίδι, αλλά και λίγη συγκίνηση γιατί ήρθε η ώρα να φύγει. Καθώς το αεροπλάνο συνεχίζει το ταξίδι του, ο Παναγιώτης ανοίγει το κινητό του και κοιτάζει τις φωτογραφίες από τις διακοπές του. Θυμάται τους ανθρώπους που γνώρισε, τα νόστιμα ελληνικά φαγητά, τις όμορφες παραλίες, τα ιστορικά μνημεία και τα μικρά χωριά που επισκέφθηκε. Χαμογελά και κλείνει το κινητό του. Κοιτάζει για τελευταία φορά από το παράθυρο. Η Ελλάδα χάνεται σιγά σιγά πίσω από τα σύννεφα. «Αντίο Ελλάδα», λέει χαμηλόφωνα. «Ευχαριστώ για τις όμορφες αναμνήσεις. Θα επιστρέψω σύντομα». Ο Παναγιώτης ξέρει ότι αυτό δεν είναι ένα αντίο. Είναι ένα εις το επανειδήν. Thanks for listening. If you enjoyed this story, check out the rest of the Learn Greek with Short Stories series. See you in the next story. Γεια σας!